Περίμενε ο Λεβαντόφσκι. Όπλησε, πυροβόλησε, σκότωσε τον Λούνιν. Το φωνικό έκστικτο του Big Leva δίνει στην Μπάρτσα αυτό το γκολ. Γίνεται το 2-1 και έχουμε καινούργιο μάτς πια. Πριν βγει το ημίχρονο, με τον Λεβαντόφσκι η Μπαρτσελώνα μειώνει σε 2-1. Ξανά εδώ η φάση διαρκείας που ολοκληρώνεται με τον γκολ του Λέβα. Περιμένει αμέσως το σουτ στην κίνηση. Υπάρχουν και αρκετά σώματα μπροστά στο οπτικό πεδίο του Λούνιν, αλλά το σουτ του Λεβαντόφσκι δεν μπορεί να το σταματήσει. Ο Λούνιν που πέφτει, ακουμπάει λίγο την μπάλα. Η δύναμη όμως της μπάλας του λυγίζει τα χέρια και η μπάλα καταλήγει στα δίκτυα. 2-1 η Μπαρτσελώνα. Έχει παίξει και στην Real Madrid, έχει σηκώσει Champions League με την Real. Σπουδαίος Ολλανδός, μέσος. Και με τη Μίλαν μεγάλη καριέρα. Λοιπόν, πίσω στο παιχνίδι μας έχουμε πέναλτι στο 38 για το hat-trick. Ο Βινίσιους Junior απέναντι στον Ινάκη Πένια. Οι κάμερες στραμμένες στους δύο πρωταγωνιστές, στο Βίνι και στον Πένια. Ο Βραζιλιάνος παίρνει φόρα, εκτελεί 3-1. Hat-trick ο Βίνι. Η Ρεάλ παίρνει ξανά προβάδισμα 2 τερμάτων. Απόψε είναι η βραδιά του. Απόψε αυτός είναι ο πρωταγωνιστής. Αυτός είναι ο άνθρωπος που μέχρι στιγμής κρίνει το μάτς. Βινίσιους Junior. Κυριολεκτικά ο δίμιος της Μπαρτσελώνα στον απόψινό τελικό του Super Cup. Η εκτέλεση του πέναλτι, ένα βηματάκι προς τα πίσω, εκτελεί, πέφτει στη σωστή γωνιά ο Πένια, δεν μπορεί όμως να βγάλει την μπάλα, δεν μπορεί να το βγάλει αυτό το πέναλτι και έτσι γίνεται το 3-1. Βινίσιους Junior, hat-trick, το δείχνει χαρακτηριστικά, 1-2-3. Στο 64 η Real βρίσκει τον τρόπο να πετύχει και 4ο τέρμα και τώρα νομίζω γίνεται το τεράστιο φαβορί για να σηκώσει το Super Cup, έχοντας αποκτήσει 3 γκολ διαφορά. 4ο γκολ για τους Μαδριλένους. Ο Ροντρίγκο είναι ο σκόρερ. Βραζιλιάνικη υπόθεση η απόψινή για τους Λος Μπλάνκος. Ξανά εδώ ο Βαλβέρδε, ο Βινίσιους. Η πάσα στην περιοχή, προσπαθεί να διώξει ο Κουντέ, αλλά η μπάλα πηγαίνει στον Ροντρίγκο. Τον Μπέλιχαμ έψαχνε ο Βινίσιους. Ανενόχλητος ο Ροντρίγκο, πλασάρει τον Πένια. Δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι εκεί ο κύπερ.